Διότι καλησπέρα και σε εσάς, όπως είπα και στον κύριο μου Ζουρίδη. Νομίζω επιβραβευτήκαμε όλοι με το φινάλε, εφόσον η εθνική μας κατέκτησε την πρώτη θέση. Ακριβώς, ήταν μια εξαιρετική διοργάνωση. Οφείλουμε να συγχαρούμε όσους συνέβαλαν σε αυτή την πολύ καλή διοργάνωση. Βέβαια, το αποτέλεσμα για μας είναι διπλά, θέλετε έτσι, μας δικαιώνει διπλά. Σε ένα πολύ καλό αγώνα προκρίνεται η ομάδα των αντρών. Να συγχαρούμε όλους τους αθλητές και τις αθλήτριες της σημερινής διοργάνωσης. Είναι πραγματικά απίστευτο και όποιοι είναι σήμερα εδώ στη Λεμεσό μπορούν να δουν, μπορούν να βιώσουν το συνέστημα, τι σημαίνει αθλητισμός και πώς μπορεί ο υγιής αθλητισμός να συμβάλλει τα μέγιστα και να προάξει πολιτισμό, αν θέλετε. Είναι ένα μαγευτικό τοπίο και μια μαγευτική ατμόσφαιρα και οφείλουμε να συγχαρούμε την Κυπριακή Ομοσπονδία Καλαθοσφαίρισης. Η Κύπρος αποδεικνύει για ακόμα μια φορά ότι μπορεί να βρίσκεται πρώτη στο βάθρο πολλών επιτυχιών. Η στήριξη της πολιτείας, η κυβέρνηση γενικά στον αθλητισμό, ποια είναι η δεδομένη στιγμή και ποια είναι τα πράγματα που θα γίνουν μακροπρόθεσμα έτσι ώστε να βελτιωθεί ακόμη περισσότερο ο αθλητισμός στην Κύπρο, τον οποίο πραγματικά έχουμε ανάγκη. Αυτό, όπως το έχετε πει ακριβώς, τον αθλητισμό τον έχουμε ανάγκη. Αθλητισμός σημαίνει πολιτισμός. Η κυβέρνηση, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, έχει επανειλημμένα εκφράσει την βούλησή του να προάξουμε τον υγιή αθλητισμό. Είναι δεδηλωμένη ήδη η πρόθεσή του για την δημιουργία Υφυπουργείου Αθλητισμού, που αυτό καταδεικνύει και αποδεικνύει, αν θέλετε, την προσήλωση της κυβέρνησης ως προς την προαγωγή του αθλητισμού από νεαρή ηλικία, από πολύ μικρά παιδιά. Σήμερα αυτό που βιώνουμε είναι αφενός τις δυνατότητες που έχουν οι Κύπροι αθλητές και οι αθλητριές μας, που οφείλουμε ως πολιτεία να τους στηρίξουμε, αλλά και την ίδια στιγμή πως ο υγιής αθλητισμός μπορεί να παράξει υγιή πρότυπα για τα παιδιά μας. Και αυτό νομίζω ότι στη δική μας εποχή, τη σημερινή εποχή, είναι κάτι που έχουμε ανάγκη και ως πολιτεία οφείλουμε να το προάξουμε όσο περισσότερο μπορούμε. Και κάτι τελευταίο, γιατί κάναμε αναφορά και με τον κύριο Μουζουρίδη όσον αφορά τις διεργασίες για το Ευρωμπάσκετ και κάποιες προσφορές που έχουν βγει και από την κυβέρνηση και από τον ΚΟΑ. Σε ποιο σημείο βρισκόμαστε και τι άλλο να περιμένουμε, αν μπορείτε να μας πείτε εσείς κάτι περισσότερο. Ήδη βρισκόμαστε σε στενή επαφή και με τον Κυπριακό Οργανισμό Αθλητισμού αλλά και με την Κυπριακή Ομοσπονδία Καλαθοσφαίρισης. Είναι μια πολύ σημαντική διοργάνωση, ένα πολύ σημαντικό event που θα γίνει στην Κύπρο. Η πολιτεία προφανώς θα είναι αρρωγός και θα σταθεί πρωταγωνιστικά σε αυτό να στηρίξει αυτή την πολύ σημαντική διοργάνωση που είναι μια ευκαιρία να αναδείξουμε τη χώρα μας, είναι μια ευκαιρία να ξαναβάλουμε τον αθλητισμό στο επίκεντρο, την καλαθόσφαιρα στο επίκεντρο και ως πολιτεία θα συμβάλλουμε και θα μαζί με την Κυπριακή Ομοσπονδία Αθλητισμού αλλά και την Κυπριακή Ομοσπονδία Καλαθοσφαίρισης θα διασφαλίζουμε να γίνουν όλα τα απαραίτητα για μια πολύ πετυχημένη διοργάνωση. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Λεβιντιώτη, να είστε καλά, καλό υπόλοιπο.